Λοιπόν, το επόμενο βήμα, αφού έχουμε ολοκληρώσει το 1 τρίτο του κύβου, είναι να κάνουμε 2 τρίτα κύβου. Δηλαδή αυτά τα δύο να είναι ίδια. Εδώ κίτρινο, πορτοκαλί, άσπρο και κόκκινο. Και να περισσέψει το 1 τρίτο που θα δούμε αργότερα πώς γίνεται. Λοιπόν, φέρουμε την καλή πλευρά που στην προκειμένη περίπτωση είναι το μπλε στο δεξί χέρι. Το βάζουμε έτσι, το κρατάμε. Και πάμε σε δύο οποιαδήποτε πλευρές. Ας πούμε τώρα πήγαμε στην κίτρινη και στην κόκκινη. Το κυβάκι που πρέπει να μπει είναι αυτό εδώ. Είναι ανάποδα. Λοιπόν, βρίσκουμε το κόκκινο κίτρινο που πρέπει να έρθει να μπει εδώ πέρα. Οπότε, σε περίπτωση όπως και πριν είναι εδώ πέρα αυτό, θα κάνουμε αυτό που θα σας δείξω τώρα προκειμένου να το βγάλουμε από εδώ και να έρθει στο άλλο 1 τρίτο και μετά θα ξανακάνουμε το ίδιο για να το ανεβάσουμε. Αυτή την κίνηση που θα σας δείξω τώρα είναι εδώ κάτω, αυτό πρέπει να κάνουμε. Οπότε φέρνουμε προς την κατεύθυνση ώστε να πάει σωστά. Τώρα έχει έρθει σωστά, είναι εδώ το κίτρινο και εδώ το κόκκινο. Δηλαδή αν ήταν έτσι και το κάναμε έτσι προς τα πάνω, δεν θα ερχόταν σωστά, θα ερχόταν ανάποδα. Δηλαδή εδώ το κίτρινο και εδώ το κόκκινο. Δεν θέλουμε αυτό. Θα στρίβουμε προς την κατεύθυνση που θα πάει σωστά. Δηλαδή, εάν στρίψω τώρα έτσι πάνω, έρχεται αυτό το κομμάτι, εδώ το κόκκινο όπως πρέπει και εδώ το κίτρινο όπως πρέπει. Λοιπόν, το στρίβουμε και κάνουμε μία πάνω. Να δείξουμε ότι η καλή πλευρά είναι στο δεξί χέρι. Είμαστε στην κόκκινη κίτρινη πλευρά και πρέπει να φέρουμε αυτό σε αυτήν εδώ τη θέση. Οπότε κάνουμε μία πάνω από εκεί, μία πάνω από εκεί, μία πάνω και τώρα κάτω από εδώ, κάτω από εδώ και έτσι έχει έρθει αυτό στη θέση του χωρίς να χαλάσουμε τα άλλα. Πάμε σε μια άλλη πλευρά, ας πούμε στην πορτοκαλί κίτρινο. Ψάχνουμε πάλι το κομμάτι που μας λείπει, είναι εδώ. Το φέρνουμε το πορτοκαλί εδώ να είναι με το πορτοκαλί, ώστε όταν θα το στρίψουμε να πάει εδώ πέρα στο κίτρινο πορτοκαλί. Το φέρνουμε εδώ κάτω. Οπότε τι κάνουμε και πάλι, στρίβουμε. Εδώ είναι η καλή πλευρά, είπαμε, και εδώ είναι αυτό, και εδώ είναι το πουλί που θέλουμε να έρθει εδώ πέρα. Οπότε το κάνουμε από εδώ πάνω, από εδώ πάνω, από εδώ και τώρα κάτω αντίθετα, κάτω αντίθετα, και έχει έρθει στη θέση. Με συγχωρείτε αν τα λέω ανάποδα, αλλά δεν με βοηθάει η κάμερα, είναι σαν καθρέφτης, γι' αυτό τα λέω ορισμένες κινήσεις ανάποδα όπως φαίνονται. Προσπαθήστε να το βρείτε. Λοιπόν, πάμε τώρα στην πορτοκαλί άσπρο. Ψάχνω να βρω το πορτοκαλί άσπρο που είναι εδώ. Φέρνω το άσπρο πάλι έτσι εδώ, όχι ας πούμε στο πορτοκαλί το άσπρο, φέρνω το άσπρο στο άσπρο και είναι εδώ αυτό που θέλουμε να μπει εδώ πέρα. Οπότε γυρνάμε πάλι αυτό να μπει εδώ πέρα. Το κάνουμε από εδώ πάνω, από εδώ πάνω, από εδώ και τώρα κάτω από την άλλη, κάτω από την άλλη, και έτσι έχει έρθει το πορτοκαλί άσπρο. Μας έχει μείνει τώρα, για να ολοκληρώσουμε τα 2 τρίτα, μας έχει μείνει μόνο αυτό εδώ το κουτάκι, το άσπρο κόκκινο, το οποίο είναι εδώ πέρα. Το φέρνουμε όχι εδώ πάλι και πάμε το κόκκινο στο κόκκινο και έτσι φέρνουμε αυτό πάνω. Κάνουμε από εδώ πάνω, από εδώ πάνω, από εδώ, τώρα κάτω αντίθετα, κάτω αντίθετα, και έτσι έχει έρθει εδώ το κομμάτι και έχουμε ολοκληρώσει τα 2 τρίτα. Είναι ήδη εδώ χωρίς να χαλάσουν την πλευρά και μας έχει μείνει το άλλο 1 τρίτο.